Έκουσα φωνήν εγώ. Ευχαριστούμε. Μπράβο. Ωραία. Λοιπόν, πού είστε? Πρώτη φέτα. Ναι, πρώτο. Ναι. Ωραίο. Το έχεις ανοίξει. Τώρα πηγαίνεις ξανά στο πρώτο κουμπάκι, από κάτω, στην τετράδα που έχεις κάτω στο πρώτο. Switcher. Ναι. Να βλέπω, πηγαίνω να βλέπω λίγο στην αρχή. Πέτας μου σαν. Μετακίνησε το δηλαδή ξανά. Μπράβο, μετακίνησε δύο. Όλο. Όλο. Μπράβο, ωραίο. Θα βγάλεις απάνω που ήταν το πριν, στην πρώτη γραμμή Να σου πω, ακουγόμαστε στο live, έτσι. Και αυτό σου λέω. Στην πρώτη γραμμή, Ναι. το πρώτο. Το πρώτο, κάμερα. Ναι. Αυτό εδώ. Ναι. Οκ, είσαι αέρα. Ξεκινάμε. Δεν τα βλέπεις και τα δύο. Ναι. Ωραία, πες μου ξεκινήσει. Ωραία. Όταν τελειώσει, κλείνω. Φίλες και φίλοι, καλό μεσημέρι. Σας καλωσορίζουμε σε ακόμη μια δημοσιογραφική διάσκεψη. Αυτή τη φορά για το ντέρμπι της πέμπτης αγωνιστικής των play-off με αντίπαλο τον Απολλων, αύριο στις 7 στο Αεκ Larnaca. Πρώτη τοποθέτηση από τον προπονητή της ομάδας μας, κ. Badia, και ακολούθως θα απαντήσουμε τις ερωτήσεις που έχουμε ήδη μαζέψει από τους εκπροσώπους των μέσων μέλων. Good morning. Tomorrow, a very important match for us and for the future in the league. I think we are able, and at the same time that I see this week how the players are training and how the intensity they are putting in every effort, I'm very confident with tomorrow's game. Αύριο πάμε να παίξουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι για μας, για το μέλλον μας στο πρωτάθλημα. Όπως έχω διαπιστώσει καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδας, μέσα από την εικόνα, την προσπάθεια των ποδοσφαιριστών, την ένταση που έχω βγάλει στις προπονήσεις, είμαι πολύ αισιόδοξος και είμαι πολύ αισιόδοξος για το αποτέλεσμα στο αυριανό παιχνίδι με τον Απολλων. Οι πρώτες δύο ερωτήσεις από το θέμα sports. Τι θέλει να αλλάξει στην ομάδα για να εμφανιστεί καλύτερη, που χρειάζεται ουσιαστικά βελτίωση, και πόσο κρίσιμο είναι το παιχνίδι με τον Απολλων, για το αν μπορεί να ανακάμψει η ομάδα μας. Put in the middle. Okay. What do we want to change in the team to have a better performance? Where do we need improvement? And how crucial is the game if we can recover? Understand? Well, we are trying to increase a little bit the speed of the game, to have the control also in offensive and in defensive phases of the game. But as we know, we are playing the playoffs. All the teams are very good and very tough to win. And this is one of the points that I consider that is important to improve for the team, to increase the speed of the game, and also at the same time to have the control in both phases of the game. And how crucial is the game? Of course, now in the playoff, every match is crucial. They are direct matches against the teams that they are fighting for the same target, for the same objective. And I cannot say that the next match is less or more crucial than the rest ones, that the 5 rest ones that we will face in the next weeks. Αυτό που πρέπει να αλλάξουμε είναι η ταχύτητα στο παιχνίδι μας και την ίδια ώρα να διατηρήσουμε τον έλεγχο τόσο στο ανασταλτικό κομμάτι όσο και στο επιθετικό κομμάτι. Αν μπορώ να πω, επειδή όλα τα παιχνίδια είναι με αντίπαλο ομάδες πάρα πολύ καλές, και αυτά που προηγήθηκαν και αυτά που ακολουθούν,
και είναι όλα δύσκολα. Το πιο σημαντικό, αν μπορώ να πω, που οφείλουμε να αλλάξουμε είναι αυτό, η ταχύτητα και την ίδια ώρα να διατηρούμε τον έλεγχο. Από εκεί και πέρα, δεν μπορώ να πω ότι όλα τα παιχνίδια είναι κρίσιμα, γιατί όλες οι ομάδες στα play-off παλεύουν για τους ίδιους στόχους, οπότε δεν μπορώ να πω ότι είναι περισσότερο κρίσιμο αυτό το παιχνίδι από το επόμενο ή το προηγούμενο. Όλα τα παιχνίδια είναι το ίδιο κρίσιμα, έχουν την ίδια κρίσιμότητα. Αν λέει κάτι για τον ίδιο, ότι η ομάδα μας πετύχε 2 νίκες σε εισαρχόμενα παιχνίδια στην κανονική περίοδο με τον Απολλώνα, με τον προκάτοχο του στον πάγκο. Does it say anything to you, the fact that we won in 2 games with our previous coach, Απολλων, in the regular season? Well, in the end, it passed a short time from that moment. Every match is new, could be different. They have some points. Maybe they will face, or what they are trying to get from here could be different. But in the end, we have to fight for the next match, even if we won the last 2 matches against them, or even we lost the 2 matches against them. This is something that is clear for us, that we need and we want to win all the matches, not only this one, all the matches that we are resting to the end of the playoffs. Η αλήθεια είναι ότι έχει περάσει χρονικό διάστημα και αυτό το παιχνίδι είναι ένα νέο παιχνίδι. Στο τέλος οφείλουμε να παλέψουμε και να δώσουμε τα πάντα για να πάρουμε τους 3 βαθμούς της νίκης. Το ίδιο συμβαίνει, είτε έχουμε κερδίσει τα 2 προηγούμενα, όπως στην προηγούμενη περίπτωση, είτε ακόμη και αν τα είχαμε χάσει τα 2 προηγούμενα παιχνίδια με τον Απολλώνα, είναι ξεκάθαρο από μέρους μας ότι οφείλουμε να δώσουμε τα πάντα για να πάρουμε την νίκη. Και αυτό ισχύει ούτε για συνέβη στο παρελθόν, αυτό ισχύει σε όλα τα παιχνίδια των play-off. Από το match CY, αν υπάρχουν απουσίες και αν θεωρεί ότι η ομάδα μας μπορεί να διεκδικήσει το πρωτάθλημα με 6 αγωνιστικές πριν το απομένουν. If we have any players out, absence, then do you think that we can claim the championship because 6 games left? For the absence, of course, we have to make some tests for some of our players, and we will have good news or bad news tomorrow. And of course, I think we are working to win the league, to try to win the league, of course. And the way to do it is to win game by game. Now we are focused in tomorrow's game, and if we get a good result here, it's going to be very important for us, and it's going to be very injection of power for us as well. Θα πρέπει να δούμε όλους τους ποδοσφαιριστές και κατά τη διάρκεια της αυριανής μέρας για να δούμε αν μπορούμε να τους υπολογίζουμε όλους στο παιχνίδι με τον Απόλλωνα. Από εκεί και πέρα για το αν μπορούμε, σίγουρα εμείς θα προσπαθήσουμε να κερδίσουμε, θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε μέχρι το τέλος, να διεκδικήσουμε τον τίτλο, αλλά αυτό για να το πετύχουμε θα πρέπει να πηγαίνουμε και να παίρνουμε το ζητούμενο σε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Να κερδίσουμε δηλαδή το αυριανό παιχνίδι είναι για μας πάρα πολύ σημαντικό. Θα είναι σε περίπτωση που θα καταφέρουμε μια ένεση δύναμης για τη συνέχεια και ακολούθως να κοιτάξουμε τα επόμενα παιχνίδια. Που χρειάζεται βελτίωση η ομάδα, νομίζω το απάντησε προηγουμένως, και αν πιστεύει ότι μπορεί να περάσει τη δική του φιλοσοφία στους παίκτες σε ένα τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Where does the team needs improvement? I think you answered before. What do you think? If you think that you can pass your own philosophy to the players because it's such a short time. Of course, it's not easy to implement a new philosophy or a completely different philosophy in a short time, and I'm not trying to do that. I'm trying to get or to continue with the good things that the team had before, and to try to implement small new things that, in my opinion, in my personal opinion, the team needs. And after that, these new kind of key points, the players has a huge quality, and they can understand and they can apply in a very short period of time. I'm very confident that tomorrow we are going to see
a little bit or one step forward for the team as a game style, and also in the intensity that we want to implement in the team for the end of the season. Σίγουρα δεν είναι εύκολο, καθόλου εύκολο, και δεν μπορείς να προσαρμόσεις, να μεταφέρεις μια εντελώς διαφορετική φιλοσοφία τώρα, σε αυτό το χρονικό διάστημα, σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Αυτό που προσπαθώ είναι να δώσω μερικά μικρά πράγματα που κατά τη γνώμη μου χρειάζεται η ομάδα, χρειάζονται οι ποδοσφαιριστές, να τα μεταφέρω, να τα μεταδώσω στους ποδοσφαιριστές. Κάποια κλειδιά, οι ποδοσφαιριστές έχουν για μένα τεράστια ποιότητα και μπορούν να τα αντιληφθούν, να τα μεταφέρουμε με τον σωστό τρόπο. Από εκεί και πέρα έχω την πεποίθηση ότι αύριο μπορούμε να κάνουμε ένα βήμα μπροστά, αύριο μπορούμε να παρουσιαστούμε με ένα διαφορετικό στυλ, με μεγαλύτερη ένταση, και το ίδιο μπορεί να συμβεί και στα παιχνίδια που απομένουν, όλα τα παιχνίδια που απομένουν μέχρι το τέλος. Από το Αεκ σκάλα περιμέναμε με την Πάφο να δούμε κάτι το διαφορετικό, και η ερώτηση είναι γιατί επέλεξε να αγωνιστεί με τα ίδια πρόσωπα και το ίδιο σύστημα, και αν έχει αντιληφθεί διαφορετικά την πίεση που υπάρχει στην ομάδα μετά την ήττα από την Πάφο. Another two questions against Pafos. Expect to see something different with the line-up, with the formation, but it was similar with the previous games. And if you receive differently the pressure after the defeat against Pafos, for sure. Well, in the end, I have more than 20 players. Some of them, they have some small physical problems. Some of them, we are not seeing them in the first 11. Maybe they are better for the second half, or there are different reasons. But in the end, what happened in Pafos, we cannot change. We cannot go in the past, and we have to learn from this. What it happened in Pafos, we are analyzing minute by minute to understand what was the situation in the match. Of course, we don't have to forget that we are playing against other teams that also they are good. They are good players, that they are good in physical conditions. They have his own weapons to try to win us. And in the end, what we have to do is to look forward, to look in the next matches, that they are the important ones, not to make the same mistakes that we did in the last match, to learn from them and to increase and to go forward for the next matches, of course. Σίγουρα έχω στις τάξεις μου, στη διάθεσή μου, πάνω από 20 ποδοσφαιριστές. Κάποιες φορές κάποιοι μπορεί να μην είναι σε θέση να αγωνιστούν, είτε από το ξεκίνημα είτε κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, γιατί μπορεί να αντιμετωπίσουν κάποια μικροπροβλήματα. Την ίδια στιγμή, κάποιοι μπορεί να θεωρήσουν ότι είναι καλύτεροι να περάσουν στο παιχνίδι ως αλλαγή κατά τη διάρκεια του δευτέρου ημιχρόνου για να διαφοροποιήσουν κάποια δεδομένα. Είναι διαφορετικοί οι λόγοι για τους οποίους επιλέγουμε τους ποδοσφαιριστές που απαρτίζουν το αρχικό σχήμα, και δεν αλλάζει κάτι μετά από την ήττα στην ομάδα της Πάφου. Δεν ωφέλει σε κάτι να μείνουμε στο παρελθόν, στο προηγούμενο παιχνίδι. Βεβαίως πρέπει να μάθουμε από τα λάθη μας. Το τι έγινε ακριβώς στο παιχνίδι που προηγήθηκε το έχουμε αναλύσει καθημερινά τις μέρες που ακολούθησαν μέχρι και το παιχνίδι με τον Απόλλωνα. Παίζουμε με καλές ομάδες, αθλητικές ομάδες που έχουν τα δικά τους όπλα. Από εκεί και πέρα εμείς οφείλουμε να κοιτάξουμε μπροστά, και τα επόμενα παιχνίδια είναι πάρα πολύ σημαντικά, και βεβαίως δεν πρέπει να κάνουμε τα ίδια λάθη που κάναμε στο προηγούμενο παιχνίδι. Αν ο κόσμος διαμαρτύρεται γιατί βλέπει την ομάδα να μην παίζει καλά, να χάνει ουσιαστικά τη μια ευκαιρία μετά την άλλη για να μειώσει την αποστάση από την κορυφή, ποιο είναι το πρόβλημα, θεωρεί τώρα που έχει περισσότερες προπονήσεις με την ομάδα, και γενικότερα για τον κόσμο, ποιο είναι το μήνυμα που θα ήθελε να του στείλει εν ώψη του αγώνα που έρχεται. You understand that the fans are not happy because the team lose the opportunity again to reduce the difference. What do you think is the problem
that now you have more trainings with the team, you have the first official game, and for the fans. So, first game in Aekk Arena, what is the message you want to send to the fans? Well, in the end, it's not only us. I think that it's a general kind of problem or missing that kind of chances, because in the end we are from the second to us very close points, only 2 points difference between us. That means that if you win one match, you can be second. If you lose the match, you can be 5, you know. And also we are all of us, we are trying to follow Apollon and to try to catch them. This is the good point for that, you know, that if we lost this or we miss these chances to go closer to the first one, the other teams also did the same, you know. And then it's the time now to make the reaction, to try to push hard and to be ready not to miss these chances. The good message for the fans is that this is a target that the team and the fans and the club has. Is the same target for everyone. And I would love to see tomorrow a full stadium. It's Saturday, and then it's going to be very important that all the fans comes to the stadium to be the number 12 player. Εντάξει, είναι γενικότερο συμπέρασμα για το πρωτάθλημα. Το ότι χάσαμε την ευκαιρία εμείς, το ίδιο μπορεί να υποθεί και για τις υπόλοιπες ομάδες. Και αυτό είναι αλήθεια, γιατί χάσαμε εμείς, χάνεις ένα παιχνίδι, το οποίο εφόσον κερδίσεις έχεις τη δυνατότητα να περάσεις στη δεύτερη θέση. Εφόσον το χάσεις, μπορεί αυτή τη στιγμή που είμαστε στο πλήν 2 να βρεθούμε στο πλήν 5. Οπότε σίγουρα είναι οι ομάδες που ουσιαστικά καταδιώκουμε τον Απόλλωνα και έχουμε χάσει τις ευκαιρίες στο τελευταίο χρονικό διάστημα. Αυτή είναι η εικόνα που επικρατεί μέχρι τώρα στα play-off. Είναι, αν μπορώ να πω τώρα, η κατάλληλη στιγμή για αντίδραση, για να μπορέσουμε να πάρουμε περισσότερα στη συνέχεια από το αυριανό παιχνίδι, να μην χάσουμε αυτή τη φορά την ευκαιρία. Και αυτό που θέλω να πω στον κόσμο είναι ότι η τεχνική ηγεσία, οι ποδοσφαιριστές, ο κόσμος, έχουμε όλοι τον ίδιο στόχο. Πραγματικά θα το λατρέψω εφόσον δω αύριο ένα γεμάτο γήπεδο στο παιχνίδι με τον Απόλλωνα. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό, με λίγα λόγια, ο κόσμος να γίνει ο 12ος μας παίκτης στο αυριανό παιχνίδι. Αν αισθάνεται ότι υπάρχει πίεση στην ομάδα, αν μπορεί μία νίκη να δώσει όθηση και αν μπορεί, νομίζω το απάντησε προηγουμένως, αν πιστεύει ότι μπορεί η ομάδα να ανέβει βαθμολογικά και να διεκδικήσει τους στόχους. Do you feel that we have pressure or a victory can give us more confidence for the next games, in the last games to claim our goals? Of course, we have pressure, and we like this pressure. It's a pressure that the football player, the coach, the team has when you are in these positions, you know, because we are close to reduce the distance with the first one. Of course, it's a pressure, but it's a pressure that I like to have, that I think that we can do well with that. We can manage this pressure. We were ready to fight against this pressure, and I think I'm the one who is thinking that this kind of pressure, it helps to reach your best. And for that reason, of course, we are very confident and that we can control and we can use this pressure in the good way. Ασφαλώς υπάρχει πίεση και είναι κάτι που μας αρέσει να υπάρχει αυτή η πίεση. Έχεις αυτή την πίεση γιατί διεκδικάς πράγματα, διεκδικάς στόχους και όλοι, είτε είναι ποδοσφαιριστές είτε είναι προπονητές, όλη μια ομάδα της αρέσει να έχει αυτή την πίεση και εμένα προσωπικά μου αρέσει και πιστεύω και είμαι αισιόδοξος ότι μπορούμε να καταφέρουμε να αντεπεξέλθουμε, να παλέψουμε κοντά σε αυτή την πίεση, να μας βοηθήσουμε για να φτάσουμε πιο μακριά και είμαι αισιόδοξος ότι μπορούμε αυτό να βγει σε καλό και να καταφέρουμε να αντεπεξέλθουμε στο αυριανό παιχνίδι. Η ερωτήση από τον Πάρα τι θα πρέπει να περιορίσει από τον Απόλλωνα και αν μπορούσε τι θα αλλάζει στο παιχνίδι με την Πάφο. What we have to limit from Apollo
in order to achieve our goal. If you could, what you will change in the match against Paphos? The first one, sorry. What we should Do against Apollon, from Apollon, for Apollon team? against Apollon, eh? Well, we have a plan. I'm not going to discover right now what we are planning to do against Apollon. And of course, it's a point that if we do well, we can be success in that. I only will change one thing in the Paphos match is the score. If we can change the score, of course, I will do it. The things that we have to improve and we have to get in consideration, it was inside the dressing room, and I think that kind of things cannot go out. Εντάξει, το πλάνο που έχουμε για το παιχνίδι με τον Απόλλωνα, αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορώ να το δώσω με λεπτομέρειες τώρα σε δημοσιογραφική διάσκεψη πριν από το παιχνίδι. Και αν το κάνουμε σωστά, τότε είμαι σίγουρος ότι μπορούμε να καταφέρουμε να πετύχουμε το στόχο μας. Τώρα αυτό που θα άλλαζα στο παιχνίδι με την Πάφο είναι το σκορ. Το γεγονός ότι χάσαμε το παιχνίδι, αλλά δεν μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Το ότι οφείλουμε όμως να διορθώσουμε τα λάθη, το έχουμε συζητήσει μέσα στα αποδυτήρια, μένει μέσα στα αποδυτήρια και αυτό οφείλουμε να κάνουμε, να το δείξουμε στο αυριανό παιχνίδι. Αν υπάρχει περίπτωση να δούμε την ΑΕΚ με διαφορετικό σύστημα, there is a case to see ΑΕΚ with a different system, different formation tomorrow. If we will see different formation. Yeah, understand different system. Well, in the end, I have the players that I have. We will try to get the best of the players that we are having, and of course we will improve a little bit tomorrow. We are going to make it better. I'm 100% sure about that. I know that the players that they are going to be in the first 11, they are going to give 100% or 200% to win the match tomorrow. And of course, it's not about the players that they can be in the bench, but I'm sure that tomorrow, with the confidence, with the attitude, with the motivation, with the pressure, with everything that we are working during these days, the team is going to show a little bit different face that we see before. Έχουμε τους ποδοσφαιριστές που θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Μπορούμε να βελτιωθούμε και είμαι 100% πεπισμένος ότι μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Είμαι σίγουρος ότι έχουμε την αυτοεπίθεση, την προσπάθεια που έγινε τις προηγούμενες μέρες για να εμφανιστούμε και να δείξουμε καλύτερο πρόσωπο στο αυριανό παιχνίδι. Η τελευταία ερώτηση, γιατί άλλες δύο ουσιαστικά για το μήνυμα στον κόσμο, το είπε προηγουμένως ο προπονητής, αν θεωρεί το παιχνίδι στο κρισιμότερο, επίσης το είπε προηγουμένως, απάντησε προηγουμένως. Και αν μπορεί να δώσει εξήγηση για το γεγονός ότι αγωνιστήκαμε χωρίς ταχύτητα και ένταση από το 1994. In Paphos we saw a team, is the last question, without speed and intensity. Where do you, if you agree with this, if you have an answer about this? About? The fact that in Paphos we didn't have speed and intensity in our game. Speed and intensity. Yes, yes. Okay, Paphos, it could be maybe the team with the biggest players, the tallest ones, with very physical conditions. And for us was also difficult to fight against them in a away match. I think that Paphos is already done. It's a stadium where only few teams they get points in this stadium, and this is for one reason. I'm sure and I'm confident that tomorrow we are going to see another version and a new version and an improved version from Aekk here in our stadium. Η Πάφος, αν μπορεί να υπάρξει μια εξήγηση, είναι πιο ψηλή ομάδα του πρωταθλήματος, πιο αθλητική, πιο δυναμική ομάδα του πρωταθλήματος και δεν είναι τυχαίο ότι πολύ λίγες ομάδες έχουν καταφέρει να φύγουν από το γήπεδο της με βαθμό ή βαθμούς. Είναι από τα πιο δύσκολα εκτός έδρας παιχνίδια. Από εκεί και πέρα όμως αποτελεί παρελθόν η Πάφος. Εμείς θα επιδιώξουμε να παρουσιάσουμε ένα διαφορετικό πρόσωπο
ένα βελτιωμένο πρόσωπο στο αυριανό παιχνίδι. Ευχαριστούμε για την συμμετοχή σας, των συναδέλφων με τις ερωτήσεις. Ευχαριστούμε όσους μας παρακολούθησαν. Θα τα πούμε και πάλι την επόμενη εβδομάδα, την δημοσιογραφική διάσκεψη του μεθεπόμενου παιχνιδιού. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Καλό Σαββατοκύριακο.